Γεια σας! Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Στο σημερινό βίντεο θα ήθελα να μιλήσω για κάποια πράγματα που παρατηρώ εδώ και χρόνια. Με εκνευρίζουν σε τραγικό βαθμό, καθόλου υπερβολική εδώ. Και κανείς δεν κάνει κάτι που μπορεί να δώσει μια ουσιαστική λύση. Είναι μικρά πράγματα της καθημερινότητας, τις περισσότερες φορές παράνομα, που ακριβώς επειδή δεν υπάρχει αντίδραση, μετατρέπονται σε κοινωνική νόρμα και αφομοιώνονται σαν μέρη της κουλτούρας μας. Κάτι που δεν θα καταλάβω ποτέ πώς έχει φτάσει σε αυτό το άθλιο σημείο. Είναι η οδική μας παιδεία. Έχω δει στην Πολωνία πώς θα έπρεπε να είναι ένας σωστός οδηγός και υπάρχει μια τεράστια απόκλιση μεταξύ αυτού του σωστού οδηγού και του Έλληνα οδηγού. Περνάνε με κόκκινο, δεν σταματάνε στις διαβάσεις πεζών και είναι κάτι που με τρελαίνει και οι φίλοι μου κάθε φορά γελάνε με το πώς φωνάζω στους οδηγούς που δεν σταματάνε στη διάβαση. Αυτές οι γραμμούλες στο έδαφος σημαίνουν κάτι. Έχω προτεραιότητα. Στρίβουν σαν τρελοί χωρίς να προειδοποιήσουν, δεν ανάβουν αλάρμ, λες και κρατάνε τα φωτάκια μόνο για τα Χριστούγεννα. Αλλά βέβαια, τι να περιμένω από ένα κράτος που κάνει τα στραβά μάτια σε μία από τις μεγαλύτερες και συχνότερες παρανομίες, το λάδωμα. Το λάδωμα είναι ο λόγος που αρνούμε να βγάλω δίπλωμα οδήγησης. Αρνούμε να οδηγήσω στους δρόμους μιας χώρας που ο μισός πληθυσμός έχει λαδώσει για να μπορεί να οδηγήσει. Από την εποχή των γονιών μας μέχρι και σήμερα το λάδωμα είναι θεσμός και το χειρότερο, έχει κανονικοποιηθεί. Σκέφτεσαι, θέλω να βγάλω δίπλωμα, θα μου κοστίσει τόσο, συν το λάδωμα τόσο. Δηλαδή το θεωρούμε δεδομένο ακόμη και να αριστεύσεις. Είναι απειροελάχιστα τα άτομα που παίρνουν δίπλωμα χωρίς να έχουν λαδώσει. Όσοι γνωστοί μου οδηγούν, έχουν λαδώσει. Βάζεις κάτω το πισινό σου, διαβάζεις, αριστεύεις, τα πηγαίνεις άψογα στην εξέταση και ξαφνικά έρχεται ο εξεταστής, τσακ, να σε κόψει. Γιατί δεν τον πλήρωσες επιπλέον για μια δουλειά που ήδη πληρώνεται να κάνει. Αντιλαμβάνομαι απόλυτα τον εκνευρισμό αυτού του άριστου ατόμου, αλλά εγώ τσαντίζομαι για άλλο θέμα. Το βλέπω το ζήτημα λίγο πιο αυστηρά. Έχουμε λοιπόν τον καθηγητή, ο οποίος κάνει νόημα στον εξεταστή ότι όλα θα το πάρει στο λάδωμα. Κατά τη διάρκεια της εξέτασης το παιδί κάνει ένα λάθος. Μια όπισθεν που δεν έπρεπε να γίνει. Μια στροφή που δεν άναψε αλάρμ. Ένα stop που αγνόησε. Ο εξεταστής κάνει τα στραβά μάτια γιατί ξέρει ότι θα πληρωθεί παραπάνω. Το παιδί παίρνει το δίπλωμα ενώ θα έπρεπε να είχε κοπεί και βγαίνει σαν νέος οδηγός στους δρόμους. Μία μέρα λοιπόν κάνει το λάθος που ο εξεταστής παρέβλεψε. Τρέχει λίγο παραπάνω, δεν σταμάτησε στο stop και χτυπάει ένα μηχανάκι που είχε ήδη αναπτύξει ταχύτητα και καρφώνεται ο οδηγός της μηχανής ανάμεσα σε δύο κολόνες. Αναγκάζονται να του κόψουν το πόδι. Έχει συμβεί αυτό το ατύχημα, μου το είχε πει μία φίλη μου νοσηλεύτρια όταν ήθελα να βγάλω δίπλωμα για μηχανή και προσπαθούσε να με αποτρέψει. Εδώ δεν μπορείς να πεις ότι φταίει μόνο ο οδηγός που δεν είδε το stop. Φταίει και ο εξεταστής που είχε παραβλέψει το ίδιο ακριβώς λάθος για χάρη μερικών χρημάτων. Ο εξεταστής και ο κάθε εξεταστής βάζει τιμή στην ανθρώπινη ακεραιότητα. 200 ευρώ. Τι με νοιάζει αν εσύ σκοτώσεις έναν άνθρωπο εξαιτίας του λάθους που παρέβλεψα? Εγώ τα λεφτά μου τα πήρα. Είναι τόσο τυποτένια η νοοτροπία που το μόνο που τους νοιάζει είναι να πάρουν παραπάνω 200 ευρώ. Αντί να τους ενδιαφέρει να χτίσουν σωστές οδικές προσωπικότητες. Μη επικίνδυνους οδηγούς. Ελλάδα, 2018. Έχω προσέξει ότι πάντα συγκρίνουμε την κατάσταση της χώρας μας με την κατάσταση μιας τριτοκοσμικής χώρας. Επαναπαυόμαστε στο ότι υπάρχουν και χειρότερα, αντί να συγκρίνουμε την κατάστασή μας με την κατάσταση της Σουηδίας. Γιατί η σύγκριση να γίνεται πάντα με το χειρότερο και όχι με το καλύτερο? Γιατί να πρέπει να θέτουμε οι ίδιοι χαμηλά standards για το επίπεδο διαβίωσής μας? Γιατί να συμβιβαζόμαστε με τη μετριότητα, αντί να επιδιώκουμε το καλύτερο? Θα σου πω το πιο απλό. Γιατί οι μη καπνίζοντες να συμβιβάζονται με το γεγονός ότι υπάρχει αντικαπνιστικός νόμος που παρόλα αυτά δεν τηρείται σε κανένα μαγαζί. Γιατί δηλαδή να πρέπει να ανεχτώ εγώ τη βρώμικη ανθυγιεινή συνήθεια ενός άλλου τη στιγμή που ο ίδιος ο νόμος του απαγορεύει να μου επιβάλλει αυτή τη συνήθεια? Τις προάλλες είχαμε πάει σε μια καφετέρια και είχε ένα πολύ μικρό χώρο που ήταν για μη καπνίζοντες. Ήμασταν εκεί 3 παρέες. Από αυτές τις 3 παρέες, οι 2 κάπνιζαν σαν φουγάρα. Και ο χώρος ήταν πάρα πολύ μικρός. Κάποια στιγμή ανοίξαμε λοιπόν λίγο το παράθυρο και έρχεται ο άνθρωπος που είχε το μαγαζί και λέει: καλά, ποιος άνοιξε το παράθυρο? Είχε πολύ κρύο εκείνη τη μέρα. Και λέμε: εμείς το ανοίξαμε, γιατί υπάρχουν σε όλο το χώρο αυτοκόλλητα που λέει μην καπνίζετε, αλλά παρόλα αυτά δεν το τηρεί κανείς. Η απάντησή του: ναι, έχεις δίκιο, μακάρι να το τηρούσαν. Και μετά, αν κάνω καταγγελία, θα είμαι εγώ η κακιά, επειδή θα έχουν φάει όλοι πρόστιμο. Πριν λίγες μέρες διάβασα ότι θα υπάρχουν πρόστιμα μέχρι και 3.000 ευρώ σε όσους δεν τηρούν τον αντικαπνιστικό νόμο. Οι Έλληνες έχουν την εντύπωση ότι οι κανόνες είναι για να τους πάμε. Γι' αυτό δεν πάμε μπροστά. Γιατί όταν η κυβέρνηση προσπαθεί να κάνει κάτι καλό, αλλά αυτό το καλό μας βγάζει από τη βολή μας, τότε δεν το τηρούμε γιατί δεν μας συμφέρει. Αλλά έτσι δεν βλέπεις καμία διαφορά προς το καλύτερο. Θα σας πω ένα άλλο παράδειγμα. Σε λίγο καιρό έχω να κάνω ένα πολύ απλό χειρουργείο. Τίποτα σοβαρό, no worries. Μου δόθηκε ευκαιρία να κάνω αυτό το μικρό χειρουργείο παράνομο
χρώμα στο Ίκα και να γλιτώσω πολλά χρήματα. Δηλώνεις την επέμβαση σαν κάτι άλλο, δίνεις ένα μικρό φακελάκι στο γιατρό, φυσικά δεν υπάρχει απόδειξη και έχεις γλιτώσει πάρα πολλά χρήματα. Δελεάστηκα ψέματα δεν θα πω. Αλλά μετά σκέφτηκα ρε γαμώτο, δεν θα πάω να κάνω αυτό που κράζω. Θα δουλέψω λίγο παραπάνω, να κάνω σωστά την επέμβασή μου, νόμιμα, χωρίς φακελάκια, με απόδειξη και όλα τα σχετικά. Μικρά καθημερινά πράγματα ατομικής ευθύνης είναι που κάνουν τη διαφορά. Άλλη εξαιρετική νοοτροπία, μιας που το ανέφερα. Είσαι γιατρός. Έχεις φάει τα μάτια σου πάνω από τα βιβλία τόσα χρόνια, δίνεις όρκο που λέει αγνός δε και οσίως διατηρήσω βίο των αιμών και τέχνη την ημίν. Ότι δηλαδή θα διατηρήσει τη τέχνη του αγνή. Και μετά πάει και ζητάει φακελάκι από τη γιαγιά για να τη χειρουργήσει. Αν δεν είναι το φακελάκι αγνότητα, τότε τι είναι? Που σου λέει έμεσα ή θα πληρώσεις ή θα πεθάνεις. Ή θα πληρώσεις ή θα ξεχάσω στη κοιλιά σου κάποια λαβίδα. Και μετά θα χρειαστεί επιπλέον λάδωμα για να σου βγάλει τη λαβίδα. Ελλάδα, ιατρική, 2018. Που προειδεάζεσαι ότι θα πρέπει να δώσεις φακελάκι στο γιατρό πριν καν τον επισκεφτείς. Είσαι στη φάση που πας απλά να κλείσεις το ραντεβού και πρέπει και εκεί να λαδώσεις. Πηγαίνεις και σου λένε τι έχετε? Μια σοβαρή ασθένεια, πεθαίνετε. Θέλετε να κλείσουμε ραντεβού σε 3 μήνες, είναι καλά? Και φτάνεις στη θέση να πληρώνεις για να σου κάνουν τη χάρη να σου κλείσουν ραντεβού, όπως θα έπρεπε να κάνουν. Ξέρεις τι πρέπει να κάνεις σε αυτή την περίπτωση? Να μην συμβάλεις στη διαιώνιση του μαύρου χρήματος. Αντί να πληρώσεις κάτι επιπλέον που δεν θα έπρεπε να πληρώσεις, κατήγγειλέ το στη Διεύθυνση Εσωτερικών Υποθέσεων, καλώντας εκείνη τη στιγμή στο 10301 ώστε να τον συλλάβουν οι αρμόδιες αρχές. Επίσης υπάρχει ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον site, το έδωσαφακελάκι.org, θα σας έχω κάτω το link, όπου μπορείς να πας και να κάνεις τελείως ανώνυμα καταγγελία για οποιαδήποτε διαφθορά, λάδωμα, φακελάκι, καταλαβαίνετε. Και όσο πιο λεπτομερής είναι η ανώνυμη καταγγελία, τόσο πιο εύκολο θα είναι για τις αρχές να κάνουν τον έλεγχο εκεί που πρέπει. Όσο λέμε εμείς οι ίδιοι ναι στο λάδωμα, στο φακελάκι, τόσο θα συνεχίσει να υφίσταται. Αν δεν γνωρίζεις τα δικαιώματά σου ως πολίτης, αν δεν υπάρχει αντίδραση στη διαφθορά, τότε πώς θα εξαλειφθεί? Μεταξύ 1996 και 2004 διακινήθηκαν 85 δισεκατομμύρια μαύρου χρήματος μόνο στο χώρο της υγείας. Σύμφωνα με εκτιμήσεις του World Economic Forum, το κόστος της διαφθοράς υπολογίζεται στο 5% του παγκόσμιου ΑΕΠ, ενώ το χρηματικό ποσό που καταβάλλεται ετησίως μόνο για δωροδοκίες ξεπερνά το 1 τρισεκατομμύριο. Σκέψου τι έχει γίνει σε άλλους τομείς. Πέρα από φακελάκια σε γιατρούς, στην πολεοδομία, στην εφορία, στο βουλευτή για να σε διορίσει στο δημόσιο, στην προστασία του καταστήματός σου, λες και δεν σου ανήκει το ίδιο σου το κατάστημα. Υπάρχουν τεράστια ποσά μαύρου χρήματος που δεν προέρχονται μόνο από επιφανειακά αθώους εγκληματίες, αλλά και από αστυνομικούς που συνεργάζονται με εγκληματικές οργανώσεις που δραστηριοποιούνται στη σωματεμπορία, τη μαστροπία και τη διακίνηση ναρκωτικών. Άρα φτάνει σε ένα διέξοδο, μη γνωρίζοντας σε ποια έπιστη αρχή μπορείς να απευθυνθείς. 6 Δεκεμβρίου, 7 και 20 το απόγευμα, μου έκλειψαν το κινητό στη πλατεία στο Μοναστηράκι. Κάποιοι το είδατε που το ανέφερα στο Instagram. Είδα αμέσως τον ύποπτο και η πρώτη μου κίνηση ήταν να πάω στους αστυνομικούς που βρίσκονται στο μετρό. 5 άτομα με όπλα και δεν δέχτηκε κανείς να με βοηθήσει. Η απάντησή τους: είναι συμμορία, είναι πολλά άτομα. Λίγα λεπτά αργότερα πήγα η ίδια στη συμμορία και οι τύποι προσπάθησαν να μου πουλήσουν ναρκωτικά. Ξαναπηγαίνω στους αστυνομικούς και τους λέω: Οκ, δεν θέλετε να με βοηθήσετε. Οι ίδιοι άνθρωποι πήγαν να μου πουλήσουν ναρκωτικά. Κάνουν εμπόριο στη μέση της πλατείας Μοναστηρακίου. Ούτε τώρα θα κάνετε κάτι? Η απάντηση ήταν η ίδια: είναι πολλά άτομα, ρε εσύ, είναι συμμορία. Έχεις έναν πολίτη που σου καταγγέλει μια παράνομη δράση και δεν κάνεις τίποτα. Εν τέλει, είδε το σκηνικό η Κάθι Jones, κάποιοι τη γνωρίζετε από το YouTube. Πηγαίνει η ίδια στον ύποπτο και του λέει: έλα τώρα δώσει το κινητό στην κοπέλα και είμαστε εντάξει. Η απάντησή του ήταν: ναι, σιγά, ας έρθει η αστυνομία. Γιατί ήξερε ότι δεν θα ερχόταν. Η Κάθι, μια 20χρονη κοπέλα, είχε περισσότερα να μην πω τι κότσια από 5 άντρες με όπλα και λεξίσφαιρο. Και σε αυτή τη χώρα ζούμε, αγαπημένοι. Τέτοιες συμπεριφορές απλώς εντείνουν την έλλειψη εμπιστοσύνης που έχουν οι πολίτες απέναντι στους θεσμούς και τις αρχές. Αν δηλαδή μια κοπέλα που της κλέβουν τη τσάντα στο δρόμο καλεί για βοήθεια και δεν βρίσκει καν ανταπόκριση από τους αστυνομικούς που βρίσκονται μπροστά στο περιστατικό, πώς ένας πολίτης θα νιώσει ασφάλεια να καταγγείλει το δημόσιο υπάλληλο που του ζητάει φακελάκι και να πιστέψει ότι οι αρμόδιες αρχές θα προβούν στις απαραίτητες ενέργειες? Το τραγελαφικό είναι
ότι οι λύσεις κατά της διαφθοράς μαθαίνονται σε ένα 17χρονο παιδί από το φροντιστήριο, όχι από το σχολείο, που πάει να δώσει έκθεση στις Πανελλήνιες και δεν μαθαίνονται εκεί που πρέπει. Όλοι έχουμε παπαγαλίσει τις κουκίδες για την αντιμετώπιση της διαφθοράς. Καταπολέμηση φαινομένων διαφθοράς με την εφαρμογή αντικινήτρων. Αυστηροποίηση των προστίμων. Ενίσχυση της διαφάνειας. Εξορθολογισμός της διοίκησης. Ατομική ευθύνη. Φράσεις που όταν είμαστε 17 χρονών δεν έχουμε ιδέα τι σημαίνουν. Πανελλήνιες. Θεωρητικά είναι ολόσωστο να διδάσκονται στους μαθητές οι αξίες της ακεραιότητας. Ουσιαστικά βέβαια, όχι επιφανειακά όπως στις Πανελλήνιες. Ωστόσο, πρακτικά δεν θα ήταν πιο σωστό να υπάρχει ακεραιότητα στα άτομα που καθορίζουν την οικονομία της χώρας. Τις συγκεκριμένες κουκίδες εμείς τις ξέρουμε, αλλά δυστυχώς δεν είναι στη δικαιοδοσία μας να τις εφαρμόσουμε στο κράτος. Μπορούμε να τις εφαρμόσουμε όμως στην καθημερινότητά μας. Κανένα πρόβλημα δεν αντιμετωπίζεται συλλογικά, γιατί πολύ απλά δεν αλλάζει η μάζα. Αλλάζει όμως το άτομο. Κανένα πρόβλημα, κανένα φακελάκι και κανένα λάδωμα δεν πρόκειται να εξαφανιστεί εάν δεν αντιδράσεις. Εάν δεν καταγγείλεις, εάν δεν δείξεις ότι έχεις κάποια standards σαν πολίτης. Έχεις δικαιώματα, μάθε να τα διεκδικείς. Αν ο καθένας μας αφιερώσει λίγο χρόνο να μάθει τα δικαιώματά του σαν πολίτης, τα δικαιώματά του σε διάφορες παροχές υπηρεσιών, είτε είναι ο χώρος της υγείας, είτε η εφορία και ούτω καθεξής, τότε είναι σαν να βάσεις ο ίδιος ένα stop στη διαφθορά. Και εκεί δεν θα υπάρχει κάποιος εξεταστής για να σε κόψει. Η γνώση είναι δύναμη. Γι' αυτό δεν υπάρχει στα σχολεία. Γιατί ζούμε σε μια κοινωνία που θέλει να διαμορφώσει μάζες και όχι άτομα. Κραυγές και όχι φωνή. Μικρά στρατιωτάκια που θα πληρώνουν 200 ευρώ κάθε φορά που θα τους το ζητάει κάποιος και θα λένε από πάνω «Ευχαριστώ γιατρέ μου». Μπορεί η συμπεριφορά της μάζας να διαμορφώνει την κουλτούρα μιας χώρας, αλλά ακόμα και η μάζα αποτελείται από μονάδες. Ας πλάσουμε λοιπόν σωστούς πολίτες, όχι μαύρο χρήμα.